Όταν ήμουν νέος σχεδίαζε μια δουλάπα. Αυτός είναι και ο Νίκος. Ότι είναι άνθρωπο που όχι αυτό που ξέρει. Κοίτα, θα τα φάει, κοίτα και εσύ. Εγώ, στη δουλειά, όλες παίρνουν μια πατάτα και έπεσε ένα μαρούλι, αυτό που κρεμόταν. Σιγά μην φάει το μαρούλι. Είμαι χρόνια δεν δικαιολογικά. Η γάτα. Και εγώ αυτό δεν το ξέρω. Δεν το έχω κάνει, και δεν ξέρω. Όχι, δεν λέω ότι είναι εύκολο, αλλά... Θα το πάει, άστο να το πάρει, να τελειώνουμε. Ναι, τώρα θα σου πάρει μία, δεν πες και εγώ. Το θέμα είναι ότι εσύ παρεξηγείς κάποιους άλλους, δεν παρεξηγείς. Όλοι του Ρόζι βρέχουν άκρες, παρακαλώ σλέφτονται. Πολλά τηγανιτά τρώει όμως, πατάτες τηγανιτές κάνει, τρώει τηγανιτές που. Ό,τι γεμίσει το στομάχι. Τα ρημάδια μόνο μέσα πάνω, δεν βγαίνει έξω. Δεν μπορείς να το τραβήξεις, γιατί έχει μόνο μέσα. Έχει, όταν τραβάς δεν σε κάνω
καλός. Μπορείς να τους ανέσαι. Και άμα του κατασκεύτες το μάγιο από την κουτί, περπατάει και κόπους καλός είναι, άμα πάει στο Στάρι. Εγώ τα ξύπνια, και μέχρι να ξέρω ότι να το ανοιχτώ και να το λίγες βέβαια λέει δικός έχεις σπάσει στο μάτι πόσο δεν είναι γερό μαζί με την αντιβίωση αντιβίωση και τελειώσει και μια τροφή η αυτή είναι φυσική Κοίτας, όλα αυτά μπορεί να